Επόμενο βραβείο, Excellent Brand Award. Εδώ βραβεύονται οι εταιρείες που ξεχώρισαν για την καινοτομία, την ποιότητα των προϊόντων και των υπηρεσιών, την επικοινωνία με τον καταναλωτή, τη δημοτικότητα και την ανταγωνιστική θέση τους στην αγορά. Και καλούμε την κυρία Ιωάννα Κωτά από τη Σένατους να παραλάβει το βραβείο. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Για τη Σενάτους είναι ένα ιδιαίτερο βραβείο αυτό, καθώς εκφράζει τη συνέπεια, την ποιότητα που κινούμαστε καθημερινά στον κλάδο της ιδιωτικής ασφάλισης. Προσωπικά, ως μέλος αυτής της εταιρείας εδώ και 12 χρόνια, είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη, καθώς γνωρίζω εκ των έσω την καθημερινή φροντίδα, την καθημερινή ευθύνη και την αγάπη που έχουμε για τους πελάτες μας και τη φροντίδα τους. Οπότε το βραβείο αυτό ανήκει σε όλους τους συνεργάτες μας, σε όλα τα στελέχη της Σενάτους, τα οποία βρίσκονται καθημερινά δίπλα σε πελάτες και συνεργάτες με επαγγελματισμό και ανθρωπιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια και πάλι. Να είστε καλά.